Γεια χαρά σε όλους! Είστε στο κανάλι με τα καλύτερα Top 10. Το σύστημα φυλάκισης των εγκληματιών στις περισσότερες χώρες του κόσμου είναι πραγματικά είδος βασανιστηρίου και όχι σωφρονισμού. Οι περισσότεροι που αποφυλακίζονται επιστρέφουν στις εγκληματικές τους συνήθειες. Σε κάποιες χώρες όμως υπάρχουν φυλακές που σέβονται τα δικαιώματα αυτών των ανθρώπων ακόμα κι αν είναι οι χειρότεροι εγκληματίες. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τις 10 πιο πολυτελείς φυλακές στον κόσμο. Οι φυλακές Adwell βρίσκονται στη Σκωτία, στο χωριό Adwell. Άνοιξαν το 2008 και μπορούν να στεγάσουν 700 ενήλικους άνδρες εγκληματίες. Χαρακτηρίζεται ως εκπαιδευτική φυλακή, όπου οι φυλακισμένοι μπορούν να συνειδητοποιήσουν το λόγο που υπέκυψαν στο έγκλημα και να μπορέσουν να ενταχθούν ξανά στην κοινωνία μόλις αποφυλακιστούν. Κάθε εβδομάδα, κάθε κρατούμενος περνάει 40 ώρες εκπαιδευτικών δραστηριοτήτων, οι οποίες είναι σχεδιασμένες να αναπτύξουν δεξιότητες στους φυλακισμένους, έτσι ώστε να μπορούν να βρουν μια εργασία μόλις αποφυλακιστούν και να μην κάνουν ξανά εγκλήματα. Οι φυλακές έχουν 12 πτέρυγες με μονόκλινα και δίκλινα κελιά. Οι κρατούμενοι φορούν τα δικά τους ρούχα, έχουν τηλεόραση, PlayStation, μπορούν να παίξουν μπάσκετ, μπάντμιντον, βόλεϊ, έχουν ειδικά προγράμματα γύμνασης για απώλεια βάρους και πολλές άλλες αθλητικές δραστηριότητες. Έχουν στη διάθεσή τους βιβλιοθήκη, ειδικούς για τη φροντίδα της υγείας τους και εκκλησία για κάθε είδους πίστη. Στη φυλακή Αρανχουέζ στην Ισπανία δίνουν τη δυνατότητα στους κρατούμενους που έχουν παιδιά να εκτίσουν την ποινή τους μαζί με την οικογένειά τους. Εκεί τα παιδιά ζουν και μεγαλώνουν μέσα σε ένα όμορφο περιβάλλον που δεν θυμίζει σε τίποτα φυλακή. Ζουν σε πολύχρωμα δωμάτια με ζωγραφισμένα καρτούν από παιδικά παραμύθια στους τοίχους και ανάμεσα σε πολλά παιχνίδια. Με αυτόν τον τρόπο η Ισπανία προσπαθεί να μειώσει το ποσοστό της εγκληματικότητας, προσφέροντας στους απόγονους ενός κρατούμενου μια φυσιολογική παιδική ηλικία. Το σωφρονιστικό ίδρυμα της περιφέρειας Οτάγκο στη Νέα Ζηλανδία θυμίζει δωμάτιο εφήβου παρά φυλακή. Οι κρατούμενοι έχουν τη δική τους τηλεόραση, ένα άνετο κρεβάτι, γυμναστήριο, βιβλιοθήκη, υπηρεσίες υγείας και ό,τι άλλο χρειάζονται για να επανενταχθούν ομαλά στην κοινωνία. Στη φυλακή Κεμπού στις Φιλιππίνες μπορεί να μην έχουν άνετα και πολυτελή κελιά, όμως θα μπορούσαμε να θεωρήσουμε ένα είδος πολυτέλειας το γεγονός πως οι κρατούμενοι εξασκούνται καθημερινά στο χορό 4 ώρες. Οι αρχές των φυλακών σκέφτηκαν πως οι τρόφιμοι πρέπει να έχουν κάποια φυσική δραστηριότητα, αλλά σε αντίθεση με άλλες φυλακές όπου το μπάσκετ και τα push-ups είναι αρκετά, επέλεξαν τη μουσική και το χορό. Οι κρατούμενοι έχουν γίνει διάσημοι με τις πορτοκαλί χορευτικές στολές τους να εκτελούν μουσικοχορευτικά κομμάτια στην αυλή της φυλακής. Αυτή η πρόσφατα ανακαινισμένη φυλακή στο Αμβούργο στη Γερμανία για αβαρυπινίτες θυμίζει πιο πολύ κάστρο παρά φυλακή. Τα ευρύχωρα κελιά περιλαμβάνουν καθιστικό, γραφείο και προσωπικό μπάνιο με ντουζ. Οι κρατούμενοι μάλιστα έχουν καινούρια πλυντήρια και στεγνοτήρια για να κάνουν μόνοι τους μπουγάδα. Στη φυλακή Σολεντούνα στη Σουηδία, οι κρατούμενοι έχουν πρόσβαση σε ένα πλήρως εξοπλισμένο γυμναστήριο. Μπορούν επίσης να μαγειρέψουν το γεύμα τους, να παρακολουθήσουν τηλεόραση στον καναπέ τους. Ακούγεται σχεδόν σαν να είσαι στο σπίτι σου, εκτός από το γεγονός ότι δεν μπορείς να φύγεις. Τα τελευταία χρόνια η Σουηδία έχει κλείσει κάποιες φυλακές επειδή δεν υπάρχουν πάρα πολλοί κρατούμενοι. Η κυβέρνηση της χώρας έχει επιλέξει να ξοδεύει την πλειονότητα του χρόνου, των χρημάτων και της ενέργειας στο να αποτρέψουν και να μειώσουν την εγκληματικότητα. Η συγκεκριμένη φυλακή στη Γένοβα της Ελβετίας ήταν μια τυπική φυλακή με τα συνηθισμένα προβλήματα υπερπληθυσμού, ταραχών και ασθενειών. Πριν όμως την απόφαση του κράτους να αφιερώσει $40 εκατομμύρια για μια ανακαίνιση. Μια εντελώς καινούρια πτέρυγα κτίστηκε, η οποία περιλαμβάνει τρίκλινα κελιά, τα οποία έχουν το καθένα το δικό τους μπάνιο. Οι συνθήκες σε αυτά τα κελιά έχουν περιγραφεί ως συνθήκες ξενοδοχείου 3 αστέρων. Υπάρχουν 2 επιγραφές στην περίμετρο της φυλακής Λιόμπεν στην Αυστρία.
Η μία λέει όλα τα ανθρώπινα όντα γεννιούνται ελεύθερα και ίσα όσον αφορά την αξιοπρέπεια και τα δικαιώματα. Η τείχη αυτής της φυλακής είναι φτιαγμένη από ξύλο και εύθραυστο γυαλί και μάλιστα κάποια κελιά έχουν μπαλκόνια, αν και υπάρχουν κάγκελα. Οι κρατούμενοι μπορούν να φοράνε τα δικά τους ρούχα, γιατί όπως εξηγεί και ο αρχιφύλακας, όσο πιο φυσιολογική ζωή τους δίνεις εδώ, τόσο πιο εύκολα θα επανενταχθούν στην κοινωνία μόλις αποφυλακιστούν. Τα κελιά είναι μονόκλινα και περιλαμβάνουν το δικό τους μπάνιο και τη δική τους κουζίνα. Η φυλακή Holden χτίστηκε το 2010 και έχει χωρητικότητα 252 κρατουμένων. Το σοφρονιστικό σύστημα της Νορβηγίας είναι γνωστό για το σεβασμό του στα ανθρώπινα δικαιώματα. Επίσης είναι γνωστό πως η μεγαλύτερη ποινή για τους εγκληματίες δεν είναι τα ισόβια ούτε η θανατική ποινή, αλλά 21 χρόνια φυλάκισης. Αυτή τη φιλοσοφία ακολουθεί και η φυλακή Holden. Τα κελιά περιλαμβάνουν τηλεόραση, ψυγείο, παράθυρα χωρίς κάγκελα και ωραία έπιπλα. Οι περισσότεροι φύλακες δεν οπλοφορούν γιατί τα όπλα προκαλούν περιττό εκφοβισμό και κοινωνική αποξένωση. Σε αυτή τη φυλακή ο σκοπός του εγκλισμού είναι η αναμόρφωση, ώστε οι κρατούμενοι να επιστρέψουν στην κοινωνία και να γίνουν χρήσιμοι. Μάλιστα, όταν απελευθερώνονται, πληρώνουν και ένα έντυπο σχετικά με το πώς η λειτουργία της φυλακής θα μπορούσε να βελτιωθεί. Στο νούμερο 1 έχουμε άλλη μια φυλακή της Νορβηγίας. Βρίσκεται στο νησί Μπαστόι και διατηρεί χαλαρά μέτρα ασφαλείας. Οι κρατούμενοι εκεί διαμένουν σε ξύλινες εξοχικές κατοικίες και δουλεύουν στο αγρόκτημα της φυλακής. Κατά τη διάρκεια του ελεύθερου χρόνου τους συμμετέχουν σε δραστηριότητες όπως υπασία, ψάρεμα, τένις και σκι. Η φυλακή έχει βραβευτεί για τη διασφάλιση των ανθρώπινων αξιών και την ανεκτικότητα που τη χαρακτηρίζει. Αξιοσημείωτο είναι ότι το ποσοστό υποτροπής όσων αποφυλακίστηκαν από εκεί είναι περίπου 16%, ενώ ο ευρωπαϊκός μέσος όρος είναι 70%, κάτι που δείχνει την αποτελεσματικότητα των μεθόδων της. Τι σας έκανε μεγαλύτερη εντύπωση από αυτά που είδατε σε αυτό το βίντεο? Ευχαριστώ πολύ την Ελεάνα για την υπέροχη φωτογραφία που μου έστειλε στο Instagram. Πατήστε το like αν σας άρεσε αυτό το βίντεο. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι και πατήστε και το καμπανάκι που βρίσκεται δίπλα από το κουμπί της εγγραφής για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα. Βρείτε μας και στο Instagram για να μαθαίνετε από τους πρώτους ποιο θα είναι το επόμενο. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε, θα τα πούμε την επόμενη φορά.